Έλα. Μάθημα δεύτερο ρε κύριο. Δεν ξέρεις ότι είναι τσίμπα. Έβαλα πάνω στο αντίστρι μου ούλο. Είναι ένα αντίστρι πάμε που βλέπω. Έτσι πιάστα αντίστρι να μην άλλη. 14 και να μάθουν τον κόσμο να ψαρεύει, να πιάνει ψάρι, να τρώει, να ταΐζουν τα μωρά τους στις οικογένειες τους. Έτω, 14. Πιο παραμαλά. Εδώ σε ούλον το αντίστριν στην αρχή. Ύστερα που ετσίμπησε, πας στη μούτιν του. Πολλά λίγο δόλωμα. Να πούμε και για το δόλωμα ύστερα. Και όχι αμένπασμός. Τώρα, επειδή έχει και μητσά, να σύρουν και λίγο μπασμό. Να δείξουν και συντάσσον που δολώνουμε. Κοίταξε, πιάσ' το που κοντά του. Είναι η μουτκούα του αντιστρίου. Τόσο. Εδώ αντιστρίου. Το δόλωμα μου. Θα σύρουν και λίγο μπασμό μέσα να μπροστά μας, όπως όχι μέσα, να σε αφήνουν να μητσόλαμε μπροστά. Πιάνουν μυρωδιάνε μυάλες, να πείτε κοντά. Να φανεί, είναι τα ωραία. Δεν καυκούμε το ίδιο. Κοίταξε εγώ δεν πιάστε. Παρολιώνω μας. Είναι πάνω όμως. Που λες, εμείς ψαρακούμε με τα αντίστρια φίλοι. Τι που ψαρακούμε την πραγκαρόλα, είπα τους ξανά ατσαμίες, είναι το κουτουρού που ψαρεύει. Οι μεγάλες οι κουρκούνες δεν κοντεύουν στην πραγκαρόλα, όλο μητσά πιάνουν. Και είναι αποδεδειγμένο γιατί τα φίλοι μου με τις πραγκαρόλες και ψαρέψαμε παρέα. Εγώ ευκάλα μεγάλες και είναι ευκάλα μητσές. Ο σκάλος δεν πιάνεται πάνω στην πραγκαρόλα, δύσκολο. Οπότε το κακαδάκι λαλεί και ο γαμπρός μου, ο Καλαμαράς, ο Νίκος. Και είμαστε έτοιμοι πάλι. Εντάξει, εμπλεκτήκα να το αφήνουμε. Minciare che non è più messo. E la fanno. Oh oh. Bravo Enrico. Fanno ora quelli. Oggi ci manda il muro. Là. En din belası şu memleket.
έλα, έλα. Έλα. Καθαρίζει, άντε. Καθαρίζει. Θα σε πιάνουν που καθαρίζεις. Ναι. 아,